Παιδιά, ενόψει! Κορίτσια, φτάσαμε! Wow! Κοιτάξτε! Ένα χαρτόψαρο! Είναι τόσο γλυκούλι! Θα το χαϊδέψω! Βουτάω στη θάλασσα! Όχι, Τζάκσον! Χαρτόψαρο είναι! Όχι, γάτα! Έχει μου εμπιστοσύνη! Είμαι ψαράς, Φιλενάδα! Έψα! Στο γατάκι! Ουτσου, ουτσου, ουτσου! Με βάκασε! Βοήθεια! Είσαι τόσο γλυκούς! Βοήθεια! Με τρώει! Τζάκσον! Δεν λίγο, άσο βάρ! Στη βάρκα! Βοήθεια! Άσε δύο κακό γατσάκι! Βοήθεια! Με φάκασε! Όχι! Τζάκσον! Έχει εμπιστοσύνη, Φράντι μου! Άδικα, έβαλα τζελ! Βοήθεια! Τζάκσον! Κουράγιο! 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 Με δάκασε! Οι παντόφλες μου χάθηκαν! Τζάκσον! Δεν τρώει! Όχι! Πολύ κακό αυτό! Κουράγιο, Τζάκσον! Κουράγιο! Μεγάλο κουράγιο! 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 Θα σε σώσω, Τζάκσον. Ευτυχώς που είμαι θαλάσσιο μάνστερ. Πηγαίνω. Έλα, θα σε πιάσω. Σε πιάσα. Σε πήγα στην άμμο. Είσαι καλά? Έλα να σου βγάλω το νερό από μέσα. Έβγαλα νερό. Και μάλιστα αλμυρό. Πολύ αλμυρό. Κακό γατί. Αλλά φαίνεται τόσο χαριτωμένο. Φραγκί, μη τολμήσεις και πας στη θάλασσα και σε ραγκώσει κι αυτό. Δεν θα με ραγκώσω, αν με ραγκώσεις θα του κάνω ηλεκτροπηξία. Έχει δίκιο, Φραγκί. Θα κανονίσω εγώ το γατάκι. Είσαι τόσο γλυκούλη. Ξέρετε, παιδιά, ότι τα γατάκια, δηλαδή τα γατόψαρα, αγαπούν τα θαλάσσια μάνστερ. Γιατί είμαι θαλάσσια. Ζω στο νερό. Και μάλιστα στο αλμυρό. Έλα. Με γελάει. Είναι τόσο γελάει. Τρώσει είναι να μην το λαγκώσει. Μα είμαι θαλάσσιο μάνστερ. Δεν θα μου κάνει τίποτα. Τα μάτια του έγιναν μπλε. Μα ήτανε μαύρα.
Θέλει παιχνίδια, θέλει παιχνίδια. Ό,τι σε παιδεύει, ό,τι σε παιδεύει. Εγώ νομίζω ότι δεν θέλει παιχνίδια. Εγώ νομίζω ότι θέλει να φάει. Πλάκα έκανα, αφού μας αγαπάει. Άσε με! Κακό γάτι! Είναι το κακό γάτι! Βοήθεια! Αου! 2 ώρες αργότερα. Είναι μια χαρά τώρα. Πάλι καλά. Καλύτερα από καλά. Το χατάκι κοιμάται. Ω, είναι ψήφιο! Με ξεμάλιασε. Πιάσε μαλμπαρί. Εδώ, για αυτό είμαι ο κίνητος. Ήρθα, κοίδω βιντιβιδά. Κακά γάτι, παιδιά, πάμε όλοι στη βάρκα. Η κορώνα μου. Νάτι, θα την πιάσω. Την πιάνω. Την έπιασα ευτυχώς. Δύο ώρες αργότερα. Έβαλα την κορώνα.